Δείτε παιδιά. Δείτε, ωραίο είναι αυτό. Είναι βάση μαύρη τεν. Δείτε παιδιά, ξύστρες, μολύβια. Πάμε στο άλλο τέτοιο. Πού είναι αυτό που είναι? Δείτε, φάκελοι. Δείτε και είναι ζελατίνες αυτές. Δείτε παιδιά, αυτό είναι η κασετίνα. Είναι σαν τετράδιο που έχει, είναι πληκτρο, είναι κουμπιουτεράκι και δείτε και τσαντάκια. Μου είναι τσαντάκια φροντιστηρίου. Το φροντιστήριο που πάω. Δείτε, άλλο. Πάμε στην άλλη βάση. Πάμε. Δείτε παιδιά, και είναι και στο άλλο χώρο. Άμα θέλετε να κάνουμε και άλλα βίντεο τέτοια, βάλτε like και εγγραφή για το επόμενο βιντεάκι Jumbo Haul. Γεια σας! Ως πολιτής, αποθηκάριος ή ταμείας, έλα στα Jumbo και άφησε το βιογραφικό σου στην υποδοχή του καταστήματος ή στείλ' το ηλεκτρονικά στο hr@jumbo.gr ή επισκέψου το jumbo.gr για περισσότερες πληροφορίες. Jumbo μόνο, κοιτάξτε, Jumbo μόνο. Το αγαπημένο μας το Jumbo είναι εδώ. Ήρθαμε και στο ταμείο παιδιά. Τα πληρώσαμε, όλα ήταν 20 κάτι ευρώ. Έλα, γεια σας παιδιά.